Καλημέρα από τις ΣΕΡΕΣ, 8:35 το πρωί, Τετάρτη 21 του μήνα νομίζω. Να ο μαλάκας. 22. Τι τρως? Μπουρεκάκι. Όχι, μιλάτε με την ρίχνη. Αντώνη. Λοιπόν, δεν ξέρω αν έχετε καταλάβει που είμαστε. Βρισκόμαστε στο ναό. Στο βάθος. Αυτή είναι η K16. Αυτός είναι ο Αντώνης. Φυσικά, επειδή είμαστε γαμάτοι οδηγοί, έχουμε πάρει box. Η μαλακία είναι ότι είμαστε μαζί με κάτι του κάτι. Τα οποία χρησιμεύουν για να τρως την μπουγάτσα. Υπάρχει... Αυτά τα πτώματα που κρέμονται είναι οι στολές μας. Η καλύτερη είναι αυτή εδώ, η δικιά μου. Αυτή είναι του Αντώνη. Τη σωστή χρήση του κάτι. Το όχημα υποστήριξης για πατέρα. Ένα του κάτι. Τι είναι αυτό? Μαλάκα. Αυτό είναι το Phaser SP, βλέπετε. Ζάντες, wannabe, Marchesini, Sumitomo Dagana. Τι είπε? Το σπίτι της ταινία, σκοτεινό. Ένα κοστάκι κλείσει να πάμε να πάμε. Και τώρα βλέπετε το τραπεζάκι μας. Είναι καινούργιο μοντέλο. Ducati 749S. Από τα IKEA. Και κάνει μόνο... και σύνδεση να κάνει μόνο 12.000. Βλέπετε πόσο εργονομικό είναι. Τετράγωνο, τελείως ίσιο. Ακουμπάει κανείς άνετα. Εντάξει, καλά πάνε και αυτά στην πίστα. Αυτό το όργανο είναι που σου λέει πότε κολλάω και έτσι. Τηλεόραση έχει. Αυτά. Ναι. Οκ. Steady man.